Έχετε αναρωτηθεί ποτέ ποιος κρύβεται πίσω από αυτό το μεθυστικό άρωμα που φοράτε? Αυτό που σας ταξιδεύει, που ξυπνάει αναμνήσεις? Ποιος είναι άραγε ο αόρατος αρχιτέκτονας που δημιουργεί έναν ολόκληρο κόσμο μέσα σε ένα μπουκάλι? Αν δεν τον ξέρετε, δεν φταίτε. Γιατί όσο κι αν σας φαίνεται περίεργο, μέχρι πρόσφατα η βιομηχανία τον κρατούσε κρυφό. Σήμερα λοιπόν θα σας αποκαλύψω αυτόν τον καλλιτέχνη, επιστήμονα και οραματιστή ταυτόχρονα, τον αρωματοποιό, και θα μάθουμε γιατί αυτός ο ρόλος είναι ο πιο καθοριστικός από όλους. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα πλέον αρώματα στη συλλογή μου, και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Σήμερα, στο ένατο ταξίδι της σειράς μας, όλα για το άρωμα σε 10 ημέρες, θα εστιάσουμε σε κάποιον που προσωπικά θαυμάζω, μελετώ και ακολουθώ με πάθος εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έναν γκράντε μαέστρο της τέχνης, όπως είναι ο Πέντρο Αλμοδοβάρ στον κινηματογράφο, ο Φρέντι Μέρκιουρι στη μουσική ή η Κοκό Σανέλ στη μόδα. Ετοιμαστείτε λοιπόν να ανακαλύψουμε τον αρωματοποιό, αυτόν που μεταμορφώνει απλές αρωματικές ύλες σε μια ολοκληρωμένη εμπειρία που ταξιδεύει τις αισθήσεις και σαγηνεύει τα πλήθη. Πριν όμως ξεκινήσουμε, ας δούμε τι μας περιμένει συνολικά στη σειρά που μας πάει βήμα-βήμα στον μαγικό αυτό κόσμο. Αρωματικές οικογένειες, εμβληματική οίκη, βιομηχανία και μάρκετινγκ, master perfumers, τάσεις και iconic αρώματα που άφησαν εποχή και άλλα πολλά. Οπότε αν σας ενδιαφέρει να τα ανακαλύψετε, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε κανένα επεισόδιο. Ο κόσμος των αρωμάτων είναι ένα ολόκληρο συναρπαστικό σύμπαν όπου η επιστήμη συναντά την τέχνη και η δημιουργία την φαντασία. Έχουμε ήδη ταξιδέψει μαζί αναλύοντας σε προηγούμενα επεισόδια όλα τα στάδια γέννησης ενός αρώματος, από τη σχολαστική συλλογή των πολύτιμων πρώτων υλών, την περίπλοκη διαδικασία της σύνθεσης, μέχρι τον καθοριστικό ρόλο ολόκληρης της αλυσίδας της βιομηχανίας. Και σε κάθε βήμα, σε κάθε επεισόδιο της σειράς υπήρχε μία αναφορά που επανερχόταν ξανά και ξανά, σαν ένα αόρατο νήμα που συνέδεε τα πάντα. Ο αρωματοποιός, ο καλλιτέχνης. Ενώ όμως ο ρόλος του είναι τόσο καθοριστικός, περιέργως παρέμενε στην αφάνεια. Η βιομηχανία για χρόνια αρνούνταν να στρέψει τον προβολέα πάνω του, κρύβοντας το όνομά του και προβάλλοντας στις ετικέτες μόνο το ακριβοθόρητο μπραντ. Αναρωτιέμαι γιατί άραγε, αν και η απάντηση είναι πια γνωστή. Ο στόχος ήταν σαφής, να μην αποκτήσει φήμη ο αρωματοποιός, μία φήμη που φέρνει δύναμη, ώστε να παραμένει δέσμιος σε μία βιομηχανία που είχε μόνο εκείνη να λαμβάνει. Ευτυχώς βέβαια σε μία εποχή που η βιομηχανία ζητούσε από τους αρωματοποιούς μόνο αρώματα blockbusters, έτσι τα αποκαλούσαν, πολύ εμπορεύσιμα δηλαδή, κάποιοι τολμηροί σήκωσαν ανάστημα. Όπως ο Φρέντρικ Μάλ που προκάλεσε το status quo της βιομηχανίας, τυπώνοντας τα ονόματα των αρωματοποιών στα labels των αρωμάτων του. Ο ίδιος σε μια συνέντευξή του δήλωσε: «Ήθελα να δώσω στους αρωματοποιούς τα εύσημα που δικαιούταν. Θεωρούσα τόσο άδικο το γεγονός ότι λειτουργούσαν στον χώρο της μόδας ως ghost writers. Ήθελα να τους βγάλω στο φως από το παρασκήνιο που παρέμεναν συνήθως, να λάβουν επιτέλους την αναγνώριση που δικαιούνταν». Αυτή η δήλωση του Μάλ είναι πολύ σοβαρή, γιατί ενώ για τους φανατικούς του αρώματος οι perfumers είναι ένα είδος superstar, στον ευρύτερο κόσμο ο αρωματοποιός είναι ένας αφανής ήρωας, και αυτό ακριβώς θέλω να αλλάξουμε με αυτά που θα πούμε σήμερα. Γιατί πίσω από κάθε μαγική μυρωδιά υπάρχει αυτός ο αόρατος αρχιτέκτονας. Χωρίς αυτόν η τέλεια αρμονία και το ταξίδι στις αισθήσεις θα ήταν αδύνατα. Πάμε λοιπόν να τον γνωρίσουμε. Φαντάσου έναν άνθρωπο που μπορεί να μετατρέψει μία ιδέα, ένα συναίσθημα, μία ανάμνηση σε κάτι που μπορείς να μυρίσεις. Έναν άνθρωπο που συνδυάζει την ευαισθησία ενός καλλιτέχνη με την ακρίβεια ενός επιστήμονα. Αυτός είναι ο αρωματοποιός.
Αν χαρακτήριζα τον αρωματοποιό με 2 λόγια, θα έλεγα πως είναι ένας σπάνιος συνδυασμός καλλιτέχνη, επιστήμονα και οραματιστή. Δεν είναι απλά ένας εκπαιδευμένος χημικός που αναμειγνύει συστατικά. Είναι ένας οραματιστής που με γνώση, αφοσίωση, ευαισθησία και μία στάλα μαγείας έχει την εκπληκτική ικανότητα να μεταμορφώσει απλά υλικά σε αρωματικά έργα τέχνης, που αγγίζουν τις αισθήσεις και διαμορφώνουν μάλιστα ολόκληρους πολιτισμούς και εποχές. Με τον ίδιο τρόπο που ο Μικελάντζελο χρησιμοποιεί χρώματα για να εκφραστεί ή που ο Σοπέν συνθέτει με νότες για να συγκινήσει, έτσι και ο αρωματοποιός κάνει το ίδιο με τις μυρωδιές. Χωρά διαθέσεις και συναισθήματα μέσα σε ένα μπουκάλι άρωμα, δημιουργώντας έναν ολόκληρο κόσμο. Οπλισμένος με άρτια εκπαίδευση, αστήρευτη δημιουργικότητα, οξυμένη αντίληψη και άριστη τεχνική, ο αρωματοποιός αποκτά την ικανότητα να δημιουργεί αρώματα μέσα από επιμονή, πάθος και χρόνο. Και αυτό είναι κάτι που και ο ίδιος το κατανοεί από τα πολύ αρχικά του βήματα. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πόσο δύσκολο είναι να φτάσει να γίνει αρωματοποιός? Ποια είναι η πορεία που ακολουθεί κάποιος? Ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Η πορεία για να γίνει κάποιος αρωματοποιός είναι μακρά και απαιτητική και συνήθως περιλαμβάνει αρκετά στάδια. Πολλοί, αν και όχι όλοι, σπουδάζουν χημεία ή βιολογία. Υπάρχουν όμως και ελάχιστες σχολές αρωματοποιίας στον κόσμο, όπως η περίφημη Ισιπκα στις Βερσαλίες ή η Grasse Institute of Perfumery ή οι εσωτερικές σχολές των Fragrance Houses όπως η Givaudan, όπου η εισαγωγή είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστική με περιορισμένες θέσεις και αυστηρά κριτήρια. Εκεί οι νέοι αρωματοποιοί ακολουθούν εκπαιδευτικά προγράμματα, που σήμερα περιλαμβάνει και εκμάθηση τεχνολογίας, που απαιτούν έως και 6 χρόνια για να ολοκληρωθούν, ενώ φοιτούν δίπλα σε καταξιωμένους ειδικούς του χώρου, ρουφώντας την πολύτιμη γνώση και την εμπειρία τους. Στη συνέχεια, όταν ολοκληρώνουν τις σπουδές τους, κάνουν την πρακτική τους, το λεγόμενο apprenticeship, περνώντας συνήθως κάποια χρόνια δίπλα σε έμπειρους master perfumers, μαθαίνοντας έτσι τα μυστικά της τέχνης στην πράξη. Μέσα στα εργαστήρια δοκιμάζουν αμέτρητες φόρμουλες, αποτυγχάνουν, διορθώνουν, πειραματίζονται. Εκεί καταλαβαίνουν πως για να γίνουν επιτυχημένοι perfumers χρειάζεται να κάνουν κτήμα τους αυτήν τη λεπτή ισορροπία μεταξύ τέχνης και επιστήμης. Η άρτια τεχνική γνώση των νοτών, των accords, των μεθόδων απόσταξης και της σύνθεσης είναι μια προϋπόθεση για όλη την μετέπειτά τους πορεία. Ο Ντομινίκ Χοπιό μάλιστα συμβουλεύει: μάθε τις πρώτες ύλες όσο πιο βαθιά γίνεται. Πειραματίσου μόνος σου, αλλά πάντα να βασίζεις τη δημιουργία σου στην ισορροπία, όπως στη μουσική. Η εμπειρία λοιπόν χτίζεται με τον χρόνο, με πολλή μελέτη, με πολύ σκληρή δουλειά και απεριόριστη αφοσίωση στο έργο τους. Ο Ρότζο Νταβ μάλιστα είχε προτείνει σε νέους δημιουργούς: αρχίστε από τα καταστήματα, δουλέψτε δίπλα σε αρώματα, σε πελάτες. Εκεί μαθαίνεις τι πραγματικά σημαίνει αρωματοποιία. Μετά από πολλά χρόνια πλέον στα εργαστήρια και στην αγορά, μπορεί να πάρει και 1 δεκαετία, ο αρωματοποιός αρχίζει σιγά σιγά να νιώθει πως έχει σχεδόν τελειοποιήσει τις δεξιότητές του και έχει κάνει κτήμα του την τέχνη. Και τότε, έχοντας ήδη κατακτήσει τη βασική του υποδομή, αρχίζει να ξεχωρίζει για το δικό του ύφος και τις αγαπημένες του νότες, δίνοντας έτσι και μια ταυτότητα στον εαυτό του, όπως κάνει και ο Πικάσο στη ζωγραφική. Τι χαρακτηριστικά όμως πρέπει να έχει κάποιος για να γίνει αρωματοποιός, τι soft skills? Πώς χτίζει αυτήν την απίστευτη ικανότητα να βλέπει με την μύτη? Ένα από τα πιο εντυπωσιακά χαρακτηριστικά του αρωματοποιού είναι η εξαιρετική του όσφρηση, που όμως του επιτρέπει να αναγνωρίζει και να διακρίνει την κάθε μία νότα μέσα σε ένα άρωμα. Όπως είπε ο σπουδαίος Ζαν Κλοντ Ελενά, ο επί 15 χρόνια αρωματοποιός του οίκου Ερμές, μία μύτη πρέπει να ξέρει πώς να επιλέγει με τι πρόκειται να δουλέψει. Βελτιώνω την όσφρησή μου καθημερινά. Το να μυρίσεις και να περιγράφεις ένα άρωμα είναι μία άσκηση. Και έτσι ακριβώς είναι. Και αυτή η άσκηση είναι ακόμα πιο απαραίτητη αν σκεφτούμε πως ένα άρωμα δεν είναι απλώς μία μυρωδιά,
αλλά πολλές νότες μαζί. Ούτε είναι στατικό, εξελίσσεται και αλλάζει με το χρόνο, όπως αναλύσαμε στο προηγούμενο επεισόδιο με την αρωματική πυραμίδα. Και αν δεν το έχετε δει, θα βρείτε το link στην περιγραφή, θεωρώ ότι αξίζει. Ο αρωματοποιός λοιπόν όχι μόνο έχει την υπερφυσική δύναμη να αναγνωρίζει την κάθε μία νότα μέσα σε ένα μείγμα, αλλά και να κατανοεί πλήρως το ταξίδι της εξέλιξής του στο χρόνο. Και μέσα από τη συνεχή άσκηση που αναφέραμε παραπάνω, είναι πλέον σε θέση να συνδυάζει ο ίδιος τις νότες αυτές με τέτοιο τρόπο που να δημιουργεί όχι απλά άλλο ένα μείγμα, αλλά έναν μικρό νοητό κόσμο. Όπως πολύ ωραία το είπε πάλι ο Ελενά, δημιουργώ σημαίνει ότι είμαι υπεύθυνος για το δικό μου σύμπαν. Και σε αυτό το σύμπαν ο αρωματοποιός επιστρατεύει την καλλιτεχνική του ευφυΐα και το αστήρευτο ταλέντο του για να πει μία ιστορία. Γιατί για έναν αρωματοποιό η δημιουργία δεν είναι απλά μία τεχνική διαδικασία, αλλά και μία βαθιά προσωπική αφήγηση. Ο Bertrand de Safour είπε: «Δεν δημιουργώ ένα άρωμα επειδή μου ζητήθηκε. Δημιουργώ γιατί θέλω να πω μία ιστορία με νότες». Και αυτό εκφράζει τον κάθε δημιουργό. Μετά από αυτές λοιπόν τις εκπληκτικές φράσεις των εκπληκτικών δημιουργών, πάμε τώρα σε ένα άλλο μοναδικό χαρακτηριστικό του αρωματοποιού. Την εκπληκτική του μνήμη στην όσφρηση. Για να το πούμε με τα λόγια της Σεσίλ Ζαγοκιόν, ένας αρωματοποιός πρέπει να θυμάται κάθε πρώτη ύλη σαν να είναι μια παλιά αγάπη, με ακρίβεια και συναίσθημα. Η δημιουργία δεν ξεκινάει στο εργαστήριο, ξεκινάει με μία ανάμνηση. Κι έτσι λοιπόν, ένας έμπειρος πλέον αρωματοποιός πριν καν μπει στο εργαστήρι για να δημιουργήσει, έχει ήδη σχεδιάσει στο μυαλό του ένα πρώτο blueprint της νέας οσφρητικής εμπειρίας που θέλει να γεννήσει. Σαν να έχει δημιουργήσει την παρτιτούρα στο μυαλό του χωρίς καν να έχει πιάσει ακόμα τα μουσικά όργανα στα χέρια του. Η υπομονή είναι ακόμη μία απαραίτητη αρετή για κάθε αρωματοποιό. Ένα άρωμα μπορεί να χρειαστεί μήνες, ακόμα και χρόνια δοκιμών, σταγόνα της σταγόνα, συστατικό το συστατικό, για να τελειοποιηθεί. Γιατί αλήθεια, μία μόνο επιπλέον σταγόνα από ένα υλικό μπορεί να αλλάξει ριζικά την οσφρητική δημιουργία που οραματίστηκε ο καλλιτέχνης. Μάλιστα, κάθε πειραματισμός, κάθε προσθήκη ή αφαίρεση καταγράφεται σχολαστικά, όπως είχε τονίσει και ο Ρότζα. «Την κάθε μία σταγόνα την σημειώνω», είπε, «αλλιώς θα έχανα το λογαριασμό». Και πώς να μην χάσεις το λογαριασμό όταν ένα άρωμα χρειάζεται μία αιωνιότητα για να δημιουργηθεί. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το εμβληματικό Carnal Flower του Frederick Malle, δημιουργία του Ντομινίκ Ροπιόν, έχουμε μιλήσει αρκετά ξανά γι' αυτό. Χρειάστηκαν 690 εκδοχές, ναι καλά ακούσατε, 690 και 1,5 χρόνο in the making. Αυτό δεν το λες απλά υπομονή, το λες επιμονή και το λες τέχνη. Γιατί το Carnal Flower είναι μοναδικό, είναι αδύνατο να το αντιγράψεις και αυτή είναι η απόλυτη αλήθεια της αρωματικής τους ιδιοφυΐας. Αυτή η υπομονή συμβαδίζει απόλυτα με την ευαισθησία στη μύτη του αρωματοποιού και την αφοσίωσή του στις λεπτομέρειες. Είναι ένα άλλο πολύ σημαντικό soft skill του αρωματοποιού, αφού όπως είπαμε ακόμα και μία μόνο σταγόνα μπορεί να αλλάξει τελείως το τελικό αποτέλεσμα. Η ικανότητα του αρωματοποιού λοιπόν να αισθάνεται και να εντοπίζει αυτές τις ανεπαίσθητες αλλαγές είναι ακριβώς αυτό που τον οθεί στην τελειοποίηση της δημιουργίας του. Και ακριβώς εκεί, σε αυτήν την απόλυτη προσήλωση στην λεπτομέρεια, βρίσκεται η μαγεία του αρώματος Masterpiece και του Master Perfumer. Τον έχω φυλάξει για το τέλος του σημερινού μας ταξιδιού, οπότε μείνετε μέχρι το τέλος για να ανακαλύψετε τι κάνει έναν απλό Perfumer Master. Τώρα βέβαια γνωρίζω πως χρησιμοποιώ αρκετή ορολογία και έχουμε ακόμα να μιλήσουμε για πολλά. Οπότε για να παρακολουθείτε με άνεση όσα συζητάμε, σας έχω αφήσει στην περιγραφή έναν οδηγό με τη βασική ορολογία της αρωματοποιίας. Τον είχα δημιουργήσει για μένα στα πρώτα μου βήματα και με είχε βοηθήσει. Αν θέλετε, μπορεί να βοηθήσει και εσάς. Μήπως όμως νομίζετε ότι πρέπει οπωσδήποτε να έχει κάποιος πτυχίο για να γίνει αρωματοποιός? Ετοιμαστείτε τώρα να εκπλαγείτε.
Η ιστορία έχει αποδείξει πως το πάθος και το ταλέντο μπορούν να υπερβούν κάθε τυπική εκπαίδευση. Γιατί, και αξίζει να το σημειώσουμε, η αρωματοποιία είναι ένας χώρος όπου η εμπειρία, το αστήρευτο πάθος και η δημιουργικότητα μπορούν να οδηγήσουν στην απόλυτη επιτυχία ακόμα και χωρίς πτυχίο ή επίσημη εκπαίδευση. Μάλιστα, αρκετοί αυτοδίδακτοι αρωματοποιοί έχουν καταφέρει να διακριθούν σε διεθνείς διαγωνισμούς και να κερδίσουν σημαντικά βραβεία. Ενδεικτικά σας αναφέρω τον Serge Lutton, που ξεκίνησε ως φωτογράφος και καλλιτέχνης χωρίς ακαδημαϊκές σπουδές στην αρωματοποιία. Έγινε ένας από τους πιο αναγνωρισμένους δημιουργούς νίσα αρωμάτων, βασιζόμενος στην καλλιτεχνική του ματιά και το προσωπικό του όραμα. Ή τη Τζο Μαλόν, τη δημιουργό της ομώνυμης μάρκας, που ξεκίνησε να πειραματίζεται με αρώματα στην κουζίνα του σπιτιού της χωρίς επίσημες σπουδές ή πτυχίο αρωματοποιίας. Έμαθε μόνη της και με την εμπειρία δημιούργησε ένα από τα πιο επιτυχημένα brands παγκοσμίως. Μάλιστα, η αναγνώριση για τους αυτοδίδακτους δεν σταματά εδώ. Τα Art and Olfaction Awards, που είναι από τα πιο σημαντικά διεθνή βραβεία για ανεξάρτητους και αυτοδίδακτους δημιουργούς, έχουν βραβεύσει τον Andy Tower, τον Ελβετό αυτοδίδακτο αρωματοποιό, αλλά και την Sarah McCartney, αυτοδίδακτη Βρετανίδα αρωματοποιό. Ο Christopher Brosius, δημιουργός της Demeter και της CB Ahate Perfume, χωρίς καμία τυπική εκπαίδευση, βραβεύτηκε με 2 Five Awards για το άρωμα Snow της Demeter το 2000. Τα Five Awards θεωρούνται τα σημαντικότερα βραβεία στο χώρο της αρωματοποιίας, αντίστοιχα με τα Oscar για τον κινηματογράφο. Και φυσικά ο Ρότζα Νταβ. Ξεκίνησε το 1981 στον ιστορικό οίκο Guerlain, όπου εργάστηκε για περίπου 20 χρόνια. Εκεί απέκτησε βαθιά εμπειρία και γνώση, όχι όμως μέσα από τυπικές σπουδές χημείας και αρωματοποιίας, αλλά κυρίως ως fragrance specialist, brand ambassador και αργότερα ως curator, δηλαδή επιμελητής συλλογών και δημιουργός. Η εκπαίδευσή του ήταν πρακτική και βασίστηκε στην μαθητεία και την καθημερινή τριβή με τα αρώματα, τις πρώτες ύλες και την ιστορία του οίκου Guerlain. Όπως έλεγε χαρακτηριστικά ο ίδιος, δεν χρειάζεται πτυχίο για να δημιουργήσεις μαγεία, αλλά χρειάζεται να παρατηρείς, να μυρίζεις, να καταλαβαίνεις. Και με αυτήν την εντυπωσιακή διαδρομή στο μυαλό μας των πτυχιούχων ή μη αρωματοποιών, ας ρίξουμε τώρα μια ματιά σε ένα άλλο κεφάλαιο, στους διαφορετικούς τρόπους που οι αρωματοποιοί επιλέγουν να εργαστούν στην βιομηχανία. Ένας αρωματοποιός μπορεί να βρει το δικό του μονοπάτι μέσα στον κόσμο του αρώματος, αναλαμβάνοντας διαφορετικούς ρόλους. Ένας από αυτούς είναι ο in-house perfumer, δηλαδή ο εσωτερικός αρωματοποιός που εργάζεται αποκλειστικά για έναν μεγάλο οίκο αρωμάτων. Χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι ο Jacques Paul στη Chanel ή η Christine Agel στην Hermès, διαδεχόμενη τον legend Jean-Claude Ellena. Επίσης ο Dominique Hoppion ανήκει στο σταθερό δυναμικό της IFF, ένα από τα μεγαλύτερα fragrance houses, ως senior master perfumer και δημιουργεί αρώματα για λογαριασμό πολλών διαφορετικών brands. Ένας άλλος δρόμος είναι του freelancer perfumer, του ελεύθερου επαγγελματία που συνεργάζεται με διάφορες εταιρείες ή brands, δημιουργώντας αρώματα κατά παραγγελία. Εδώ συναντάμε ονόματα όπως η Olivia Giacobetti, γνωστή για τη μινιμαλιστική και αιθέρη αισθητική της, που έχει δημιουργήσει αξέχαστα αρώματα για brands όπως l'Artisan Parfumeur και η Diptyque, αλλά και ο Bertrand Duchaufour, γνωστός για το signature στυλ του με λιβάνι, μπαχαρικά, ξύλα, με δημιουργίες για Amouage και Penhaligon's. Μάλιστα ο ίδιος πρόσφατα δημιούργησε και το δικό του brand, για το οποίο έχουμε ήδη μιλήσει και θα μιλήσουμε κι άλλο. Παράλληλα υπάρχουν και οι perfumer owners, που είναι ταυτόχρονα δημιουργοί και ιδιοκτήτες της δικής τους μάρκας, έχοντας τον απόλυτο έλεγχο σε κάθε στάδιο. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι η Francesca Bianchi. Μία διαφορετική προσέγγιση τώρα είναι αυτή του Creative Director Perfumer, του Διευθυντή Δημιουργίας. Σε αυτόν τον ρόλο δεν δημιουργεί απαραίτητα ο ίδιος τις φόρμουλες, αλλά καθοδηγεί την ομάδα και δίνει το όραμα αλλά και την έγκριση για κάθε άρωμα. Εδώ ξεχωρίζουν προσωπικότητες όπως ο Kilian Hennessy της Kilian Paris, ο Ben Gorham της Byredo ή ο Frederic Malle, που συνεργάζεται με κορυφαίους perfumers όπως ο Dominique Hoppion και ο Maurice Roussel.
Τέλος, έχουμε τον Technical Perfumer, ο οποίος εξειδικεύεται στην σταθερότητα, την διάρκεια και την ασφάλεια των αρωμάτων, συνεργαζόμενος συχνά με χημικούς, όπως για παράδειγμα στη Givaudan. Κάθε ρόλος στον κόσμο του αρώματος έχει τις δικές του προκλήσεις και απαιτεί περίπου τις ίδιες δεξιότητες, αλλά όλοι μοιράζονται το ίδιο φλογερό πάθος για την τέχνη τους. Και κάτι πολύ σημαντικό, όλοι οι αρωματοποιοί δημιουργούν για όλους, είτε για designer είτε για niche brands. Γιατί η ομορφιά του αρώματος δεν γνωρίζει σύνορα ή ταμπέλες, μόνο μαγεία. Και τώρα, η στιγμή που σας υποσχέθηκα και περιμένατε. Ας ξεκλειδώσουμε τα μυστικά των Master Perfumers. Τι είναι αυτό που τους ανυψώνει από απλούς δημιουργούς σε αληθινούς θρύλους του αρώματος? Πώς ένας perfumer αποκτά τον τιμητικό τίτλο του Master Perfumer? Η διαφορά λοιπόν εδώ δεν μπαίνει σε στενά πλαίσια, γιατί ο τίτλος του Master Perfumer δεν δίνεται επίσημα, αλλά αναγνωρίζεται από την βιομηχανία και τους συναδέλφους όταν κάποιος έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Ένας αρωματοποιός περνά στο πάνθεον των καταξιωμένων δασκάλων όταν πλέον έχει δημιουργήσει αρώματα που έχουν ευρεία απήχηση, που έχουν ξεχωρίσει και που έχουν διαρκέσει στον χρόνο. Αρώματα επιδραστικά που καμιά φορά έχουν σηματοδοτήσει εποχή ολόκληρη ή έχουν εμπνεύσει τόσο πολύ δημιουργώντας τάση, με αποτέλεσμα να σπέβδουν τα άλλα brands να τα αντιγράψουν. Ή αρώματα που είναι τόσο καινοτόμα, φαίνοντας τέτοια καλλιτεχνική και τεχνική μαεστρία, που εμπνέουν θαυμασμό και κερδίζουν τον σεβασμό της κοινότητας. Αν μπορούσαμε όμως να πούμε ένα πράγμα για τους δασκάλους της αρωματοποίησης, θα ήταν το εξής. Ο κόσμος των Master Perfumers είναι ένας κόσμος αφιερωμένος στην ατέρμονη αναζήτηση της οσφρητικής τελειότητας. Είναι μια διαρκής προσπάθεια επίπεδου πρωταθλητισμού να μετατρέψουν το αόρατο σε ορατό, αφήνοντας πίσω τους μια κληρονομιά αρωμάτων που αγγίζουν τις ψυχές μας. Και όταν τους ρωτήσεις πώς ξέρουν ότι μετά από τόσες προσπάθειες η δημιουργία τους έχει φτάσει στην τελειότητα, η απάντηση που παίρνεις είναι απλά I know. Το ξέρω. Ο κόσμος της αρωματοποιίας είναι γεμάτος από σπουδαίους αρωματοποιούς, the knows, όπως κάποιοι τους αποκαλούν, ανθρώπους που έχουν διαμορφώσει την ιστορία του αρώματος μέσα από την τέχνη και το όραμά τους. Αν και να ξέρετε, στους περισσότερους αρωματοποιούς δεν αρέσει ο όρος the knows που χρησιμοποιείται γενικά, γιατί θεωρούν πως μικραίνει το ρόλο τους, ενώ οι ίδιοι είναι πολλά περισσότερα από την όσφρηση. Και προσωπικά συμφωνώ. Γι' αυτό και μόνο τώρα με ακούσατε να χρησιμοποιώ τον όρο the knows και το έκανα για να σας πω αυτό που μόλις σας είπα. Και αν εσείς έχετε κάποιον αγαπημένο αρωματοποιό, πείτε μου στα σχόλια. Με ενδιαφέρει να ακούσω, γιατί είμαι από αυτούς που κυνηγούν τους αρωματοποιούς παθιασμένα και θέλουν να μαθαίνουν συνεχώς για καινούριους, ειδικά για τα νέα ταλέντα. Για να επιστρέψουμε λοιπόν, δεν υπάρχει μία λίστα με τους καλύτερους αρωματοποιούς, γιατί ο κάθε αρωματόφιλος ή επαγγελματίας έχει τους δικούς του αγαπημένους. Παρόλα αυτά όμως υπάρχουν ονόματα που επαναλαμβάνονται ξανά και ξανά, γιατί το έργο τους είναι πραγματικά καθοριστικό. Από τον Jacques Guerlain, δημιουργό των μυθικών Shalimar, Μιτσούκο και L'Heure Bleue, μέχρι τον Edmond Rudnitschka με το Sauvage και το Diorissimo και τον Ernest Poe που έγραψε ιστορία με το Chanel No. 5, οι παλαιότεροι έβαλαν τις βάσεις για ό,τι ακολούθησε. Ο Jean-Paul Guerlain, συνεχίζοντας την οικογενειακή παράδοση, άφησε το αποτύπωμά του με αρώματα όπως το Habit Rouge και το Samsara, ενώ ο Pierre Bourdon έθεσε νέους όρους στην ανδρική αρωματοποιία με το Saint Laurent Kouros, το Cool Water και το Green Iris Sweet. Και φυσικά δεν λείπουν οι γυναίκες με ισχυρή σφραγίδα, όπως η Σοφία Γκρόσμαν με το Trésor και το Eternity και τη μοναδική της τεχνική που έμεινε γνωστή ως Sophia's Touch. Στη σύγχρονη εποχή βρίσκουμε εξίσου εντυπωσιακές μορφές. Ο Jean-Claude Ellena με τη μινιμαλιστική λογοτεχνική του προσέγγιση επαναπροσδιορίσε την αισθητική του Hermès και είναι ένα όνομα θρύλο στην αρωματοποιία. Το ίδιο και ο Dominique Hoppion με τεχνική ακρίβεια και συναισθηματικό βάθος χάρισε στον κόσμο αριστουργήματα όπως το Portrait of a Lady και το Alien. Ο Michel Almirac με την λιτή και καθαρή προσέγγισή του έχει δημιουργήσει αρώματα όπως το Gucci Ras και το Chloé EDP.
Είναι δίκαιο μέντορας του Quentin Byss, ο οποίος πολλές φορές τον αναφέρει. Ο Francis Kurkdjian, που έγινε διάσημος μόλις στα 25 του με το Le Mal και συνέχισε με τον δικό του οίκο MFK και best sellers όπως Baccarat 540, Grand Soir, Aqua Universalis. Είναι σήμερα και καλλιτεχνικός διευθυντής των αρωμάτων της Dior. Την ίδια ώρα, ο Alberto Morillas, CK1, Aqua di Gio, που έχει δημιουργήσει πλέον και το δικό του brand Mise en Cire. Τελευταία μάλιστα τον είδα σε μία συνέντευξη και τον ένιωσα πάρα πολύ προσιτό. Ο Olivier Cresp, Angel Light Blue, που και αυτός πρόσφατα δημιούργησε το δικό του brand μαζί με την κόρη του, και ο Thierry Vassel, τεράστιος, ο πρώτος μη οικογενειακός in-house perfumer του Guerlain. Όλοι αυτοί συνεχίζουν να γράφουν ιστορία. Δίπλα τους μια νέα γενιά ανερχόμενων ταλέντων όπως ο Quentin Byss, με θεατρικές τολμηρές δημιουργίες Delina, Fleur Narcotique, Ganymede. Αποδεικνύουν ότι η αρωματοποιία όχι μόνο δεν έχει χάσει τη μαγεία της, αλλά συνεχίζει να εξελίσσεται με πάθος, φαντασία και τεχνική αρτιότητα. Και φυσικά δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε τον Roja Dove, έναν από τους πιο εκλεκτικούς και πολυτελείς δημιουργούς της εποχής μας, που με τον οίκο του Roja Parfum έχει ταυτιστεί με την έννοια του απολύτως εκλεπτισμένου λάξαρι αρώματος. Και μάλιστα έφερε αυτή την κατηγορία ακόμα περισσότερο στο προσκήνιο. Καθώς κλείνουμε την περιήγησή μας στον κόσμο των αρωματοποιών, ίσως το πιο όμορφο πράγμα που μπορούμε να κρατήσουμε είναι πως πίσω από κάθε άρωμα που αγαπάμε κρύβεται μία ψυχή, ένας άνθρωπος με ευαισθησία, τεχνική και μία σχεδόν ποιητική σχέση με τις μυρωδιές. Είτε πρόκειται για τους κλασικούς που έθεσαν τα θεμέλια της σύγχρονης αρωματοποιίας, είτε για τους τολμηρούς δημιουργούς της νέας γενιάς που συνεχίζουν να μας εκπλήσουν. Όλοι μοιράζονται κάτι κοινό, την βαθιά πίστη ότι ένα άρωμα μπορεί να μας συγκινήσει, να μας ταξιδέψει, να μας εκφράσει. Και όπως λέει και ο Francis Kurkdjian, το άρωμα είναι αυτό που κρατάει την ανθρωπιά μας σε έναν κόσμο που τείνει να την ξεχνά. Γιατί τελικά το να καταλαβαίνεις ένα άρωμα είναι λίγο σαν να καταλαβαίνεις τον εαυτό σου. Και κάπου εδώ, με αυτήν την συγκλονιστική φράση του Kurkdjian, ολοκληρώνεται το σημερινό μας ταξίδι αφιερωμένο στον Grande Maestro της αρωματοποιίας. Ευτυχώς στην εποχή μας, με την πληθώρα πληροφοριών και το αυξανόμενο ενδιαφέρον για τον κόσμο του αρώματος, δεν ρωτάμε πια μόνο ποιο είναι το τάδε άρωμα της τάδε μάρκας. Αντίθετα, αναζητούμε και την επόμενη δημιουργία του Dominique Ropion, της Sonia Constant ή της Sylvain Delacourt. Αυτή η αλλαγή που έφερε τους αρωματοποιούς στο προσκήνιο δεν είναι απλά μια θεμελιώδης ανατροπή στο επί δεκαετίες status quo των κολοσσών της βιομηχανίας, αλλά έχει αλλάξει τους κανόνες του παιχνιδιού θέμελα, τόσο για τους ίδιους τους αρωματοποιούς επιτέλους, όσο και για εμάς τους αρωματόφιλους. Γιατί αυτή η αλλαγή είναι τόσο σημαντική? Διότι στρέφει το βλέμμα μας σε απείρως περισσότερες καλλιτεχνικές και ποιοτικές δημιουργίες πέρα από τις συνηθισμένες εμπορικές που βρίσκουμε εύκολα στα καταστήματα. Γιατί ο αυξημένος ανταγωνισμός οθεί τα μεγάλα brands να προσπαθούν ακόμα περισσότερο να μας εντυπωσιάσουν, καθώς δεν μπορούν πια να θεωρούν δεδομένη την αγοραστική τους υπεροχή όταν ακριβώς δίπλα τους υπάρχουν αριστουργήματα. Γιατί όση περισσότερη τέχνη εμείς μυρίζουμε, τόσο περισσότερο ευαισθητοποιείται το κριτήριό μας στην ποιότητα της δημιουργίας και των υλικών. Και ως αποτέλεσμα, δεν υποκύπτουμε πλέον σε ένα price premium που αρκετές φορές δεν δικαιολογείται, ακόμα και σε κάποια designer brand στη mainstream σειρά. Μήπως λοιπόν όλα αυτά οδήγησαν ήδη από την προηγούμενη δεκαετία τα designer brands στη δημιουργία premium private collections? Μια προσπάθεια να ματσάρουν αυτήν την απέραντη νήσια αγορά, εκεί όπου η δημιουργική ιδιοφυΐα του αρωματοποιού και όχι το επώνυμο brand κλέβει την παράσταση? Για να το ανακαλύψουμε θα χρειαστεί να περιμένουμε μέχρι το επόμενο επεισόδιο, που θα είναι και ο επίλογος της σειράς μας «Όλα για το άρωμα σε 10 ημέρες». Κλείνοντας, να θυμάστε πως πίσω από κάθε αγαπημένο άρωμα υπάρχει ένας άνθρωπος που με όραμα, πάθος, ταλέντο και υπομονή δημιούργησε μία μικρή μαγεία, ένα μικρό σύμπαν ειδικά για εμάς. Αυτό προσπάθησα να σας μεταδώσω σήμερα
Και αν νιώθετε ότι το κατάφερα ή ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like, με ένα comment ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε τα επόμενα αρωματικά μας ταξίδια. Θα χαρώ πολύ να σας ξαναδώ στο επόμενο ταξίδι μας. Μέχρι τότε πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!